Γεια σας και πάλι. Σήμερα θα δούμε την πρωτομή του Αγίου Αθανασίου του Μεγάλου από πρότυπο του κορυφαίου Μιχαήλ Δαμασκηνού, που είναι από τους αγαπημένους μου αγιογράφους. Για μένα ίσως είναι ο κορυφαίος ζωγράφος όλων των εποχών. Ο προπλασμός είναι όχρα, λίγο κινάβαρη, λίγο χοντροκόκκινο και προσθέτω μαύρο μέχρι να πάρει αυτή τη λαδοπράσινη, αυτό το λαδοπράσινο προπλασμός. Τα φωτίσματα είναι όχρα, κινάβαρη και λευκό. Πρώτο φώτισμα. Μετά στα επόμενα προσθέτουμε απλά λίγο λευκό. Το σχέδιο έχει ανεβεί στο Patreon για όποιον θέλει να το κατεβάσει, να το δοκιμάσει. Και εδώ προσπαθώ να βγάλω τις φόρμες. Εδώ αυτό στο σημείο που κάνω τώρα μου έφυγε παραπάνω από ό,τι ήθελα και μετέπειτα το μαζεύω, όπως θα δείτε στο βίντεο. Δηλαδή το άπλωμα στο μέτωπο μου βγήκε παραπάνω από ό,τι έπρεπε. Ο γλυκασμός εδώ δεν έχουμε ενδιάμεσο χρώμα, τον έχω φτιάξει μόνο με λαζούρα από το πρώτο φώτισμα και το βοηθάω να σβήσει με λαζούρα πάλι από το προπλασμό. Δεν έχει κάποιο ενδιάμεσο χρώμα, ούτε σκέτη όχρα, ούτε σκέτο πράσινο, ούτε κάτι άλλο. Κάνουμε τα γραψίματα, το πρώτο χέρι με σιένα λίγο αραιωμένη, και μετά τα πιο έντονα σιένα πηχτή και το τελευταίο γράψιμο με σιένα και λίγο μαύρο μέσα. Τα θερμά είναι κινάβαρη και αυτό λαζούρα. Αυτό που περνάω τώρα εδώ ήταν το πρώτο φώτισμα αραιωμένο. Στα αυτιά, όπως είπαμε, τα κάνουμε λίγο πάντα πιο θερμά, οπότε μέσα στο προπλασμό, μέσα στο πρώτο φώτισμα βάζω λίγο κινάβρι για να κάνω τα αυτιά. Και εδώ προσπαθώ να στρώσω το πρώτο φως. Είναι δύσκολος ο Δαμασκηνός. Δεν ξέρω, εμένα πάντα με δυσκολεύει με την καλή έννοια. Σε βάζει να σκεφτείς πολύ. Παρόλο που τα φωτίσματά του είναι πάρα πολύ μικρά, τουλάχιστον αυτά που βλέπουμε στις εικόνες τώρα που είναι 500 χρόνια πριν, 600 χρόνια πριν φτιαγμένες και έχουν χαθεί πολλά πράγματα, αλλά οι εικόνες του Δαμασκηνού έχουν κάτι το ιδιαίτερο για μένα. Θα ανεβάσω στο Patreon αποκλειστικά για αυτούς που είναι μέλη ένα βίντεο μόνο για τα χρώματα, για αυτή την εικόνα. Το σβήσιμο, επειδή με ρωτάτε πολύ, το σβήσιμο, δηλαδή ο γλυκασμός, τώρα όπως σε αυτή την εικόνα έχει γίνει, όπως είπαμε, με το πρώτο φώτισμα πάρα πολύ αραιωμένο, περασμένο πάρα πολλές φορές. Θέλει επανάληψη πάρα πολλές φορές, πάρα πολλά στρώματα. Μπορεί κάποιος να το πετύχει και με ένα πιο πηχτό χρώμα και να το δουλέψει πολύ λεπτά και να το βγει, αλλά συνήθως είναι πολύ δύσκολο αυτό. Ο πιο ασφαλής τρόπος είναι οι λαζούρες. Κάνουμε τα γραψίματα στα μαλλιά και στα γένια.
Εδώ στο δεύτερο γράψιμο έχω βάλει πιο πηχτή σχένα, πριν ήταν αρκετά αραιωμένη. Και εδώ φαίνεται ότι άλλαξε. Αν κάνετε δηλαδή 5 δευτερόλεπτα πίσω, θα δείτε ότι το μέτωπο έχει αλλάξει. Δεν μου άρεσε, είχε απλώσει πολύ και το μάζεψα. Δυστυχώς αυτό δεν το έγραψα σε βίντεο, γιατί μου πήρε πάρα πολύ ώρα να το φτιάξω, πάνω από μια ώρα, και για να το χωρέσω μέσα στο βίντεο ήταν σχεδόν αδύνατο. Λοιπόν, πάμε με το δεύτερο φώτισμα, προσθέτοντας λίγο λευκό, και είπαμε δεν γεμίζουμε, δεν καλύπτουμε το πρώτο φώτισμα εντελώς, απλά τονίζουμε μερικά σημεία. Τους δίνουμε λίγο όγκο. Να τα προσέχετε τα φωτίσματα στο πρόσωπο, να είναι διακριτικά όσο γίνεται και κάθε βήμα να γίνεται με προσοχή, να μην είναι πολύ έντονο. Το τρίτο φώτισμα, το στρώνουμε, πιάνει πολύ πιο λίγο χώρο από τα προηγούμενα. Και εδώ πάμε με τη ψημιθιά, ελπίζω να σας βοηθήσει το κοντινό πλάνο, δεν ξέρω. Εδώ το άσπρο μου το καίει αρκετά πάλι η κάμερα, αλλά εντάξει, δεν είναι τόσο έντονα στην πραγματικότητα όπως βλέπετε στην εικόνα του τελειωμένη κάτω. Αρκετά δύσκολη εικόνα, δεν ξέρω, με δυσκόλεψε πάρα πολύ. Ενώ φαίνεται, όσοι έχετε κατεβάσει το πρότυπο ή όσοι το γνωρίζετε, φαίνεται ότι είναι πολύ απλή, με μικρά σαρκώματα και τα λοιπά, αλλά θέλει πολύ προσοχή. Εδώ βάζω το πρώτο χέρι της ψημιθιές και στα μάγουλα, θα τις τονίσω κι άλλο μετά. Και εδώ περνάω ένα πάρα πολύ αραιωμένο χρώμα ανάμεσα στο τρίτο φώτισμα και στην ψημιθιά, πάρα πολύ αραιωμένο, και το περνάω πάνω προς τις ψημιθιές για να μην φαίνεται τόσο πολύ λευκό, να μην φαίνεται σαν γαρατζουνιά λευκή, να σπάει. Και μετά θα τις τονίσω πάλι με λίγο λευκό μόνο στη μέση της ψημιθιάς. Προσθέτουμε θερμά όπου χρειάζεται με το πάρα πολύ αραιωμένο κινάβαρι ή κινάβαρι και λίγο πρώτο φώτισμα. Στα γένια έχω πάρει από το προπλασμό, το χρώμα του προπλασμού, έχω προσθέσει λίγο μπλε, λίγη σιένα και λευκό για να κάνω το πρώτο φώτισμα, και μετά σε κάθε φώτισμα, σε κάθε άνοιγμα προσθέτω πάλι λίγο λευκό μόνο.
Είναι μια εικόνα που μου έκανε πάρα πολύ μεγάλη εντύπωση του Δαμασκηνού. Δηλαδή τόσο λίγα φωτίσματα, τόσο μικρά φωτίσματα, τόσο μικρά σαρκώματα, αλλά στην πράξη για να τα βγάλεις όσο απλά και να φαίνεται στο μάτι δεν είναι. Προσέχω τις φόρμες να βγάζουν νόημα, να ακολουθούν όσο γίνεται το πρότυπο, αν και δεν προσπαθώ να κάνω αντιγραφή, να κάνω αντίγραφο δηλαδή 100%, αλλά προσπαθώ να μείνω πιστός, ας το πούμε. Δεύτερο φώτισμα, λίγο λευκό μέσα στο πρώτο φως, προσθέτουμε λίγο λευκό. Πάμε με λεπτό πινέλο. Τα φωτίσματα στην Κρητική Σχολή, στα γένια και του Δαμασκηνού πάλι είναι πάρα πολύ λεπτά. Και θέλω να σας ευχαριστήσω όλους για τα μηνύματά σας, αυτά που μου στέλνετε, τα σχόλια που γράφετε, όλο τον κόσμο που έχει μπει στο Patreon και στηρίζει το κανάλι. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Και ακόμα είμαστε στην αρχή. Υγεία να έχουμε και θα κάνουμε πολλά πράγματα ακόμα. Τα φωτίσματα στα γένια θέλουν αρκετή προσοχή στην Κρητική Σχολή, ειδικά γιατί είναι πάρα πολύ λεπτά και είναι εύκολο να αν σου φύγει μια χοντρή πινελιά ή κάτι αυτό να σου χαλάσει όλο το αποτέλεσμα μετά. Θέλει αρκετή προσοχή, μην το βιάζεστε. Ξαναβλέπω αν θέλει κάπου πιο δυνατό γράψιμο, πιο έντονο, μερικές σκιές όπως εκεί στα μαλλιά, στα γένια. Αν κάπου θέλει λίγο παραπάνω ένταση, σε κάποια σημεία επισημιδιές. Και έχω βάλει και μια ελαφριά παλαίωση, όπως βλέπετε στην εικόνα κάτω αριστερά, που είναι τελειωμένη. Το έχω κάνει να φαίνεται λίγο παλιό. Και αυτή ήταν η δική μου προσπάθεια. Τα λέμε στο επόμενο. Γεια σας.